Γιατί δεν είναι δυνατόν το 2019 η Ευρωπαϊκή Ελλάδα να είναι μια χώρα όπου η κυβερνητική παράταξη αρνείται την υποχρέωση του κράτους να εγγυάται μέσω καθολικών κοινωνικών υπηρεσιών και εισοδηματικών ενισχύσεων αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης για όλους. Και όμως είναι δυνατόν, γιατί πλέον είναι εμφανές ότι κάτω από τα φιλελεύθερα πέπλα της Νέας Δημοκρατίας βρίσκεται ένας σκληρός πυρήνας νέων συντηρητικών αντιλήψεων. Ένας ιδεολογικός πυρήνας που νιώθει άνετα να συνομιλεί με την ελληνική λύση, που αστόχαστα θέλει να μας γυρίσει πίσω στην εποχή της ποινικοποίησης βλασφημίας, που θεωρεί ότι η μοναδική υποχρέωση του κράτους είναι να καταστέλει τις κοινωνικές αντιστάσεις και να αναστέλει κάθε βήμα θεσμικού εξυγχρονισμού. Η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ δεν περιορίζεται όμως μόνο σε αυτά τα οποία μόλις ανέφερα. Αντίθετα, περιέχει και πολύ συγκεκριμένες, πάρα πολύ σαφείς προτάσεις για ένα πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Την προάσπιση της δημοκρατίας μέσα από την καταπολέμηση της διαφθοράς και ειδικότερα της απαράδεκτης ασυλίας του πολιτικού προσωπικού. Και εκεί δεν υπάρχει κανένα ιδεολογικό προκάλεμα που μπορεί να επικαλεστεί η κυβερνητική παράταξη. Γιατί ένα από τα μεγάλα θύματα της κρίσης ήταν και η εμπιστοσύνη των πολιτών προς τους θεσμούς, η οποία υπέστη ένα πολύ συντριπτικό πλήγμα τα χρόνια της κρίσης. Απαξιώθηκε η δημοκρατία μας μέσα από περιπτώσεις εκείνες που πολιτικά πρόσωπα βρέθηκαν υπόλογα για σοβαρές υποθέσεις διαφθοράς. Και τι έκανε το παλιό πολιτικό σύστημα? Την ίδια στιγμή που κάποιοι μιλούσαν για Έλληνες και Ελληνίδες που ζούσαν πάνω από τις δυνάμεις τους, την ίδια στιγμή θεωρούσαν απόλυτα φυσιολογικό να βλέπουν μαύρο πολιτικό χρήμα, θεωρούσαν απόλυτα θεμητή την πρακτική των θαλασσοδανείων σε μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, απόλυτα φυσιολογική την πρακτική της οχύρωσης πίσω από την ασυλία για να μην υπάρξει διερεύνηση αυτών των υποθέσεων. Και εκεί λοιπόν Νέα Δημοκρατία και Κινάλ από κοινού αποφασίζουν να πούν ως έχει ουσιαστικά στο άρθρο 86 ή ακριβέστερα να αρνηθούν να υπερψηφίσουν την ερμηνευτική δήλωση που επιτρέπει τη διαλεύκανση πολύ σημαντικών υποθέσεων διασπάθησης δημόσιου χρήματος και σκανδάλων στα οποία εμπλέκονται πολιτικά πρόσωπα. Νομίζω όμως ότι πια για την ελληνική κοινωνία αυτό το ως έχει δεν μπορεί να αποτελεί το μήνυμα. Και ο λόγος είναι απλός, γιατί η οικονομική κρίση και οι συνέπειές της δεν μας επιτρέπουν να επιστρέψουμε στο 1986 ή στο 2001. Αντιθέτως, επιβάλλει να ενσωματώσουμε την εμπειρία της κρίσης και να δούμε το πώς το καταστατικό κείμενο του πολιτεύματός μας θα αποτυπώνει την πρόθεση και βούληση της πολιτείας για ένα κοινωνικό συμβόλαιο που θα θωρακίζει τη δημοκρατία και θα εμπνέει εμπιστοσύνη στους πολίτες. Μια εμπιστοσύνη η οποία βεβαίως δεν μπορεί να προκύψει από τη στάση των νεοφιλελεύθερων που οραματίζουν την κατεδάφιση κοινωνικών υποδομών, την εκποίηση της δημόσιας περιουσίας. Ούτε βεβαίως για τη στάση νεοσυντηρητικών που τρομοκρατούνται από την ιδέα ότι η Ελλάδα είναι μια σύγχρονη δημοκρατία που αναγνωρίζει δικαιώματα σε όλες και όλους, ανεξαρτήτως θρησκευτικών, σεξουαλικών ή άλλων προσανατολισμών. Ούτε βεβαίως η στάση του παλιού πολιτικού συστήματος που ξορκίζει κάθε μεταβολή που θα οδηγούσε στη διερεύνηση των σκανδάλων και έχει ως πρώτη στη έγνοια την εξυπηρέτηση μικροπολιτικών συμφερόντων. Ως ΣΥΡΙΖΑ είμαστε περήφανοι γιατί η πρόταση την οποία καταθέσαμε για την συνταγματική αναθεώρηση είναι μια πρόταση ολοκληρωμένη, μια πρόταση τεκμηριωμένη, ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, μια πρόταση η οποία συνομιλεί με τις μεγάλες προκλήσεις του 21ου αιώνα, που ενσωματώνει την εμπειρία της κρίσης που απευθύνεται στους πολίτες με μια πρόταση ενός νέου κοινωνικού και πολιτικού συμβολέου. Είμαστε λοιπόν περήφανοι που η πρότασή μας αυτή, ανεξάρτητα από το τελικό πενιχρό από ό,τι φαίνεται αποτέλεσμα της συνταγματικής αναθεώρησης, θα αποτελέσει τελικά τον οδικό χάρτη για την Ελλάδα του αύριο, για την Ελλάδα των δικαιωμάτων και της αξιοπρέπειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Τριανταφυλλίδης από το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά επειδή σήμερα η Θεσσαλονίκη έχει μετακομίσει στην πρωτεύουσα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα άνω